Η τουαλέτα έχει αποκτήσει, για ευνόητους λόγους φυσικά, τη φήμη ως ένα από τα πιο βρώμικα πράγματα που μπορούν να υπάρχουν στο σπίτι. Παρ' όλα αυτά, οι ειδικοί υποστηρίζουν ότι στην πραγματικότητα υπάρχουν πολλά άλλα αντικείμενα στο χώρο μας που όχι μόνο συναγωνίζονται το μπάνιο σε συγκέντρωση μικροβίων, αλλά μπορούν πολλές φορές και να το ξεπεράσουν. Και αυτό γιατί, αν και την τουαλέτα την καθαρίζουμε και την απολυμμένουμε τακτικά με χιλιάδες χημικά προϊόντα, δεν κάνουμε το ίδιο και με τα ακόλουθα 10 αντικείμενα. Νούμερο 10. Τα μαξιλάρια μας. Οι περισσότεροι άνθρωποι αλλάζουν τακτικά τις μαξιλαροθήκες. Πόσοι όμως από εμάς αλλάζουν ή πλένουν το ίδιο το μαξιλάρι? Όλες αυτές οι ουσίες ή οι εκκρίσεις που προέρχονται από το σώμα μας, όπως είναι νεκρά κύτταρα, μαλλιά, σάλια, υδρότας ή ακόμα και άλλα πιο προσωπικά σωματικά υγρά, καταλήγουν στο μαξιλάρι και το καθιστούν το ιδανικότερο περιβάλλον για την ανάπτυξη μικροοργανισμών, μυκήτων και βακτηρίων, τα οποία στη συνέχεια καταλήγουν στο πρόσωπό μας ή στον οργανισμό μας. Σε εξετάσεις που έγιναν σε δείγματα από μαξιλάρια μάλιστα, διαπιστώθηκε ότι στο εσωτερικό τους φιλοξενούνταν και μεγάλες ποσότητες σακάριων σκόνης, μικροοργανισμών δηλαδή που τρέφονται με τα νεκρά κύτταρα του ανθρώπινου δέρματος. Μάλιστα, υπάρχουν ερευνητές που υποστηρίζουν ότι το 1 τρίτο του ίδιου του βάρους του μαξιλαριού μας αποτελείται από αυτούς τους μικροοργανισμούς και τα περιτώματά τους. Με λίγα λόγια, νομίζω ότι ήρθε ο καιρός να αλλάξω το μαξιλάρι μου. Νούμερο 9. Το πληκτρολόγιο του υπολογιστή. Αν δεν θυμάσαι πότε ήταν η τελευταία φορά που καθάρισες το πληκτρολόγιο του υπολογιστή σου, τότε ήρθε η ώρα να πάρεις ένα καλό καθαριστικό και ένα πανί και να αρχίσεις το τρίψιμο. Όσες φορές έχεις φάει, φτερνιστεί ή γενικά χρησιμοποιήσει το πληκτρολόγιό σου χωρίς να πλύνεις τα χέρια σου, έχεις στην ουσία συμβάλει στη δημιουργία μιας μικρής και χαρούμενης κοινότητας βακτηρίων και μικροβίων στην επιφάνειά του. Αυτό τουλάχιστον λένε ερευνητές, οι οποίοι ισχυρίζονται ότι ένα πληκτρολόγιο μπορεί να περιέχει μέχρι και 5 φορές περισσότερα μικρόβια από αυτά που μπορεί να εντοπίσει κανείς στη λεκάνη της τουαλέτας, στα οποία περιλαμβάνονται και βακτήρια επικίνδυνα για την ανθρώπινη υγεία που μπορούν να προκαλέσουν ακόμα και συμπτώματα τροφικής δηλητηρίασης όπως η διάρρεια. Γι' αυτό την επόμενη φορά που θα πας τρέχοντας στην τουαλέτα, να ξέρεις ότι μπορεί να μην φταίει το σουβλάκι που έφαγες πριν μερικές ώρες, αλλά το βρώμικο πληκτρολόγιό σου. Οπότε άρχισε και εσύ να καθαρίζεις το κομπιούτερ σου τουλάχιστον 2 φορές το μήνα. Μπορείς. Νούμερο 8. Οι τσάντες. Αυτό ίσως αφορά λίγο περισσότερο το γυναικείο φύλο. Είναι γνωστή άλλωστε η αγάπη των περισσότερων από εμάς για τις τσάντες, τις οποίες κουβαλάμε παντού μαζί μας, γεμάτες με κάθε είδους αντικείμενα, από καλλυντικά, φαγητά μέχρι και παπούτσια, λες και πρόκειται να γίνει κάποια φυσική καταστροφή και από το περιεχόμενο της τσάντας εξαρτάται η επιβίωσή μας. Πολύ συχνά τις ακουμπάμε σε κάθε είδους επιφάνεια και κυρίως τις ακουμπάμε με χέρια που δεν ξέρουμε πολλές φορές τι μπορεί να έχουν αγγίξει. Δεν είναι να απορεί κανείς λοιπόν που Βρετανοί ερευνητές βρήκαν ότι μια τσάντα που χρησιμοποιείται αρκετά συχνά μπορεί να είναι μέχρι και 10 φορές πιο βρώμικη από τη λεκάνη της τουαλέτας, με τα χερούλια της να συγκεντρώνουν το μεγαλύτερο μέρος των βακτηρίων. Σε όσες από εμάς λοιπόν που δεν κάνουμε βήμα χωρίς την τσάντα μας, οι ειδικοί λένε να τις αδειάζουμε από το περιεχόμενο και να τις καθαρίζουμε προσεκτικά τουλάχιστον μία φορά το μήνα. Νούμερο 7. Το τηλεχειριστήριο. Είναι το αντικείμενο που μπορείς να βρεις πεταμένο στο πάτωμα, ανάμεσα σε μαξιλάρια, στο στόμα κάποιου κατοικίδιου ή καλυμμένο με σάλια του, και κυρίως είναι το αντικείμενο που χρησιμοποιείται σχεδόν από όλους στο σπίτι, αλλά που επίσης σπάνια καθαρίζεται. Γι' αυτό το λόγο το τηλεχειριστήριο ανήκει και αυτό στην κατηγορία των πιο βρώμικων αντικειμένων που υπάρχουν σε ένα σπίτι. Σε έρευνα που έγινε από το Πανεπιστήμιο της Βιρτζίνια στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, διαπιστώθηκε ότι η επιφάνεια ενός τηλεχειριστηρίου συγκεντρώνει πλήθος μικροβίων και βακτηρίων, και μάλιστα πάνω από το μισό των δειγμάτων που χρησιμοποιήθηκαν για την έρευνα βρέθηκαν θετικά στους ιούς του κοινού κρυολογήματος. Αν λοιπόν τελευταία το κρυολόγημα και εσύ έχετε γίνει αχώριστοι, ίσως το τηλεχειριστήριό σου έχει κάτι να κάνει με αυτό. Νούμερο 6. Το χαλί. Αν σκεφτεί κανείς πώς η βρωμιά συγκεντρώνεται στις ίνες των χαλιών, από τους πάτους των παπουτσιών, τα υπολείμματα των φαγητών που μπορεί να πέσουν πάνω του, τις τρίχες και τα νεκρά κύτταρα τόσο από το σώμα μας όσο και από αυτό των κατοικιδίων μας, δεν είναι να απορεί κανείς που τα χαλιά αποτελούν και αυτά ένα από τα πιο βρώμικα αντικείμενα που υπάρχουν σε ένα χώρο. Μικροοργανισμοί όπως τα ακάρεα, βακτήρια, μύκητες και κάθε είδους μικρόβια αναπτύσσονται και πολλαπλασιάζονται κάτω ακριβώς από τα πόδια μας, με τους ειδικούς μάλιστα να υπολογίζουν ότι ένα χαλί μπορεί να είναι μέχρι και 4.000 φορές πιο βρώμικο από τη λεκάνη της τουαλέτας. Ναι, 4.000 φορές. Σε όποιον δηλαδή αρέσει να ξαπλώνει με το φίλο ή τη φίλη του αγκαλιά στο χαλί και να βλέπουν τηλεόραση, θα ήταν προτιμότερο να ξαπλώσει το πάτωμα του μπάνιου και να αγκαλιάσει τη λεκάνη της τουαλέτας. Πιο καθαρά θα ήταν και λιγότερο επικίνδυνο για την υγεία του.
Νούμερο 5. Τα κινητά. Το κινητό έχει γίνει πλέον αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής μας και δεν υπάρχει μέρος που κάποιος δεν το κουβαλάει μαζί του. Και φυσικά ακόμη και στην τουαλέτα. Αν σκεφτούμε λοιπόν πόσα πράγματα αγγίζουμε καθημερινά και στη συνέχεια την οθόνη του κινητού μας, δεν προκαλεί εντύπωση το γεγονός ότι οι ερευνητές βρήκαν ότι ένα κινητό μπορεί να περιέχει μέχρι και 18 φορές περισσότερα δυνητικά επιβλαβή μικρόβια από αυτά που περιέχονται στη λεκάνη της τουαλέτας, ακόμα και βακτήρια που βρίσκονται στα κόπρανα. Επιπλέον, επειδή το κινητό είναι συσκευή η οποία θερμαίνεται αρκετά συχνά λόγω της μπαταρίας ή του μέρους στο οποίο φυλάσσεται, αυτό ευνοεί τον πολλαπλασιασμό των μικροβίων που έχουν ήδη μεταφερθεί πάνω του από τα χέρια μας. Και παρόλο που τα περισσότερα από τα μικρόβια που βρέθηκαν στα κινητά δεν είναι επικίνδυνα για τον άνθρωπο, εντούτοις υπάρχουν και αυτά τα βακτήρια που μπορούν να προκαλέσουν από τροφική δηλητηρίαση, δερματικές μολύνσεις μέχρι και συψαιμία. Γι' αυτό μια καλή λύση είναι να καθαρίζουμε αρκετά συχνά την οθόνη του κινητού μας προτού τη φέρουμε σε επαφή με το πρόσωπό μας. Νούμερο 4. Ο νεροχύτης της κουζίνας. Ο νεροχύτης της κουζίνας θα έπρεπε λογικά να ανήκει στα πιο καθαρά αντικείμενα που υπάρχουν σε ένα χώρο, έτσι δεν είναι? Λοιπόν όχι, σύμφωνα με ειδικούς του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου του Μπρούκλιν της Νέας Υόρκης. Όλα αυτά τα σωματίδια από υπολείμματα ομών τροφών, φαγητών και άπλυτων πιάτων που τυπικά υπάρχουν στο νεροχύτη της κουζίνας μπορούν να αποτελέσουν κατάλληλο περιβάλλον για την ανάπτυξη μικροβίων και παθογόνων βακτηρίων όπως η σαλμονέλα και το E. coli. Αυτά τα βακτήρια στη συνέχεια μπορούν να φτάσουν στα χέρια μας και να μεταδοθούν στα φαγητά μας. Όχι και πολύ γοητευτική σκέψη, έτσι δεν είναι? Και επειδή το απλό ξεύγαλμα με νερό δεν κάνει και πολλά για την απομάκρυνση των μικροβίων, η ιδανική λύση είναι απολύμανση της κουζίνας με ειδικά καθαριστικά προϊόντα τουλάχιστον μία φορά την ημέρα. Νούμερο 3. Τα χρήματα. Τα χρήματα είναι από τα ελάχιστα είδη που αλλάζουν χέρια με τους πιο σύντομους και γρήγορους ρυθμούς και παρόλο που αυτό μπορεί να είναι καλό για την οικονομία, ίσως να μην είναι και τόσο θετικό για την υγεία μας. Αν και όλοι ξέρουμε ή υποψιαζόμαστε ότι τα λεφτά δεν είναι ό,τι πιο καθαρό έχουμε στην κατοχή μας, ερευνητές σε Πανεπιστήμιο της Νέας Υόρκης έρχονται να επιβεβαιώσουν αυτές τις υποψίες σε έρευνα που έδειξε ότι σε ένα χαρτονόμισμα μπορούν να υπάρχουν μέχρι και 3.000 διαφορετικά είδη βακτηρίων. Ανάμεσα σε αυτά, το βακτήριο που μπορεί να οδηγήσει στην ανάπτυξη ακμής, αλλά και διάφορα άλλα που συνδέονται με την εμφάνιση έλκος του στομάχους, πνευμονίας, τροφικής δηλητηρίασης και λοιμόξεων από σταφυλόκοκκο. Ακόμη, οι ερευνητές εντόπισαν μέχρι και DNA από ορισμένα γονίδια υπεύθυνα για τη μικροβιακή αντίσταση στα αντιβιωτικά. Αυτό είναι που λέμε βρώμικο χρήμα. Νούμερο 2. Η οδοντόβουρτσα. Σύμφωνα με Βρετανούς ερευνητές του Πανεπιστημίου του Μάντσεστερ, κατά μέσο όρο μια οδοντόβουρτσα μπορεί να φιλοξενεί μέχρι και 10 εκατομμύρια βακτήρια, συμπεριλαμβανομένου και αυτού του E. coli και της σαλμονέλας. Πώς είναι αυτό δυνατό, μπορεί να αναρωτηθεί κάποιος? Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται, έχει να κάνει με τον τρόπο ή το μέρος που κάποιος φυλάει ή τοποθετεί την οδοντόβουρτσά του. Αν η οδοντόβουρτσα είναι σχετικά κοντά στο κάθισμα της τουαλέτας, κάθε φορά που κάποιος τραβάει το καζανάκι, σωματίδια από το ακάθαρτο με περιτώματα νερό μπορούν να εκτιναχτούν ή να παραμείνουν στον αέρα μέχρι να καθίσουν στις επιφάνειες της τουαλέτας. Μία από αυτές τις επιφάνειες είναι και η οδοντόβουρτσα. Επιπλέον, μούχλα και μικρόβια μπορεί να αναπτυχθούν σε μια βούρτσα που φυλάσσεται σε χώρο που ευνοεί την υγρασία ή αν έρχεται σε επαφή με άλλες οδοντόβουρτσες. Και επειδή η ιδέα ότι πλένουμε τα δόντια μας με σωματίδια από τα περιτώματά μας και όσων ζουν μαζί μας δεν είναι και πολύ ευχάριστη, οι ειδικοί λένε να αλλάζουμε τις οδοντόβουρτσές μας κάθε 2 με 3 μήνες, να τις απολυμμένουμε τακτικά και να τις φυλάμε μακριά από το κάθισμα της τουαλέτας. Νούμερο 1. Το σφουγγαράκι της κουζίνας. Και όμως το υλικό που χρησιμοποιούμε για να καθαρίσουμε τις βρωμιές από τις συσκευές στις οποίες τρώμε ή μαγειρεύουμε φαίνεται ότι αποτελεί το ίδιο το πιο βρώμικο αντικείμενο που υπάρχει σε ένα σπίτι. Πιο βρώμικο ακόμα και από την ίδια την τουαλέτα και το καλάθι των αχρήστων, ισχυρίζονται ειδικοί επιστήμονες και μικροβιολόγοι, οι οποίοι υποστηρίζουν ότι ένα σφουγγαράκι μπορεί να περιέχει μέχρι και 5 εκατομμύρια βακτήρια ανά τετραγωνικό εκατοστό και μπορεί να είναι μέχρι και 200 φορές πιο βρώμικο από τη λεκάνη της τουαλέτας. Αυτό συμβαίνει γιατί οι υπολείμματα από τις τροφές που καθαρίζουμε εισχωρούν σε εσοχές και πόρους του σφουγγαριού και εγκλωβίζονται εκεί. Καθώς το σφουγγάρι παραμένει σε υγρή κατάσταση μέχρι την επόμενη χρήση, καινούρια βακτήρια αρχίζουν να αναπτύσσονται κάθε 20 λεπτά. Τα βακτήρια αυτά δεν σκοτώνονται με απλό νερό και σαπούνι, απλά απομακρύνονται. Με λίγα λόγια, εκεί που νομίζουμε ότι καθαρίζουμε ένα πιάτο όταν το πλένουμε, στην ουσία απλώνουμε πάνω του βακτήρια που υπάρχουν στο σφουγγάρι.
Τι μπορούμε να κάνουμε λοιπόν? Να ανανεώνουμε τα σφουγγάρια συχνά ή να τα αποστηρώνουμε βάζοντάς τα να βράσουν μέσα σε σκεύος με αρκετό νερό και απορρυπαντικό. Ή απλά μπορούμε να κάνουμε το κορόιδο και να συνεχίζουμε να πιστεύουμε ότι τα πιάτα μας είναι πεντακάθαρα. Έτσι κι αλλιώς τα μικρόβια δεν φαίνονται με γυμνό μάτι.